Ένα φως από το υπερπέραν, αν το ακούσεις, το όνομά σου καλεί. Θέλει αγώνα να φτάσεις, μα ελάτε, σας οδηγώ. Ένας άλλος κόσμος θα είναι εκεί. Μη χάνετε χρόνο και μη σας φοβίζουν τα εμπόδια στη διαδρομή. Και στα σκοτεινά το φως στην καρδιά μη χαθεί. Εμπρός στην περιπέτεια μιας αλλιώτικης ζωής, νιώσε μια άλλη ελευθερία, στην άγρια φύση θα τη βρεις. Τι λένε οι άλλοι δεν μας νοιάζει, έχει πλάκα η ανεμέλια, θα τρέξω μακριά. Φύσα αεράκι, ήλιε μου βγες, μέσα σαν απνέω κι εγώ. Ελάτε, να τις βλέπετε. Ουράνιες πτυχές μου λένε να τρέξω, μπορώ. Δεν ήρθα εδώ για να εγκλωβιστώ, είμαι εκεί που η καρδιά επιθυμεί. Αν το μέλλον μου όριζα μια ελεύθερη θέλω ζωή. Θέλω με άλογα να τρέξω σε νερά και σε φωτιά. Δεν φοβάμαι τι κι αν μπλέξω, τα άστρα θα έχω συντροφιά. Στις πιο ψηλές κορφές θα τρέξω, με καλούν από ψηλά, θα τρέξω μακριά. Ωραία! Εντάξει παιδιά, λοιπόν με το 3 θα τρέξουμε. Δεν είπα 3 ακόμα! Παιδιά! Εντάξει, πιο σιγά! Πάμε!